παιδιά! Σήμερα θα σας δείξω πως είναι το σπίτι μου στο Τοκαμπόκο. Λοιπόν, αρχικά έτσι είναι έξω. Εδώ, διάφορα. Ωραία, εδώ πέρα είναι η κάμερα, το κουδούνι. Εδώ πέρα έχω συναγερμό. Εδώ πέρα έχω γυμναστικής πράγματα. Και δεν ξέρω πού να τη φορτωθώ, ρε φίλε. Αυτό εδώ πέρα το... ναι, το μόλ. Τέλος πάντων. Εδώ πέρα έχω φαγητά για τα σκυλάκια και για τα γατάκια. Ωραία. Εδώ πέρα έχω φτιάξει αυτό που μπορείς και να κάθεσαι και έχω φτιάξει και αυτό εδώ με το αρκουδάκι. Εδώ πέρα θα μπορείς να κάτσεις να παίξεις. Έχω βάλει για να παίξεις. Σε αυτό το κουτάκι έχω τις ταινίες. Ωραία. Εδώ πέρα είναι η κουζίνα μου. Το air fryer, μερικά πραγματάκια. Εδώ πέρα είναι οι συνταγές. Εδώ πέρα είναι ο τρίφτης. Εδώ πέρα είναι το πλυντήριο πιάτων. Εδώ πέρα έχω κατσαρόλες, τηγάνια. Και εδώ πέρα που έχω τα πιάτα, τα ποτήρια, όλα αυτά. Τώρα στο μπάνιο, εδώ πέρα έχω αυτά που πλένουμε και καθαρίζουμε. Έχω και σκόνη εδώ. Και εδώ πέρα έχω και να καθαρίζω το ξεσκονόπανο. Εδώ πέρα είναι η τουαλέτα. Εδώ πέρα έχω σιδερόστρα. Εδώ πέρα είναι για να βάζουν τα απλά τα ρούχα. Και εδώ πέρα είναι μια σκούπα. Και εδώ πέρα πάνω είναι η φουγγαρίστρα. Τώρα πάμε πάνω. Περιμένουμε τώρα λίγο. Και πείτε μου αν σας αρέσει το σπίτι μου κάτω στα σχόλια. Επίσης κάντε μια έγγραφη αν μπορείτε και αν θέλετε. Έχω όλα τα σπίτια, γενικά όλα τα πράγματα. Πείτε μου ό,τι θέλετε να κάνω. Εγώ θα το κάνω. Πείτε μου και το σπίτι. Εδώ πέρα είναι το barbecue. Εδώ πέρα είναι κάποια φουσκωτά. Εδώ πέρα είναι, εδώ πέρα κάθεσαι στη φωτίτσα. Εδώ πέρα έχω βάλει, για να σας δείξω το αυτά εδώ. Εδώ πέρα έχω βάλει μπάλα, λάδι και αντιλιακό, το νερό και τα νερομπίστολα. Συνήθως είναι, πάει έτσι, η μπάλα, το λάδι και το αντιλιακό. Να τώρα δεν πειράζει. Έχω βάλει ένα φυτό εδώ πέρα. Εδώ πέρα είναι η κολλητή, λοιπόν, να σας πει και λίγο την ιστορία. Είναι αυτή εδώ πέρα, είναι η κόρη τους που είδατε κάτω. Δηλαδή, να σας δείξω ότι αυτή εδώ γενικά, ναι, αυτός δεν έχει, δεν μπορώ να σας το δείξω. Αυτός είναι ο πατέρας εδώ, αυτή είναι η μητέρα και αυτή είναι η κολλητή της κόρης που έχουν αυτοί. Εδώ πέρα είναι το κρεβάτι της, εδώ πέρα είναι μια κούνια. Εδώ πέρα έχω και το σκυλάκι. Εδώ πέρα έχω τα καλυπτικά για την κολόνια της. Εδώ έχω χτένες διάφορα. Μια σόμπα. Εδώ πέρα έχω μάσκες. Και εδώ πέρα είναι τα ρούχα της. Να τις αλλάξω κιόλας. Θα τις βάλω αυτό. Και αυτό εδώ πέρα πάνε στα άπλυτα, μην το ξεχνάμε. Ωραία. Τώρα αυτή εδώ πέρα είναι η μαμά. Αυτό είναι το γραφείο της κόρης. Και έχω βάλει βαλίτσες. Δεν μ' αρέσει. Όχι, δεν μ' αρέσει, το κάνω εδώ το προβάζω. Επειδή δεν έχω βάλει κάτω, όμως θα βάλω. Εδώ πέρα είναι για τα χαρτιά που τα εξολοθρεύει. Εδώ πέρα έχω βάλει μια σόμπα, είναι τσάντες και είναι τετρανία. Εδώ πέρα δεν έχω βάλει τους δύο υπογραμμιστές. Εδώ πέρα είναι το δωμάτιο του μωρού. Που εδώ πέρα είναι οι πάνες του. Τα παιχνίδια του, η αλλαξιέρα του, το πιπερό. Θα βάλω σε λίγο πιπερό, γιατί το ξέχασα. Εδώ πέρα έχω, είναι και εδώ πέρα είναι το δωμάτιο των γονιών. Εδώ πέρα, ναι.
Αυτό εδώ πέρα δεν ξέρω πώς πήγε εδώ. Και πρέπει να θα πάω να αγοράσω και ρούχα για τη μαμά. Εδώ πέρα είναι το κινητό της, διάφορα. Και εδώ πέρα είναι η σκούπα. Εδώ πέρα είναι αυτά. Γεια σας, αυτό ήταν το σπίτι μου. Πείτε μου κάτω στα σχόλια ποιο άλλο σπίτι θέλετε να κάνω.